Εντάξει, είναι κουμπλά το κάδρο, το έφτιαξες. Τι έχεις στήσει εδώ? Μαλά καλά μπρο, τι έχεις στήσει εδώ, fake agent. Λοιπόν, περιμένουμε και μου. Hello guys, Carfrix εδώ και καλώς ήρθατε στην ολοκαίνουργια σειρά από βίντεο που ξεκινάει σήμερα. Τι θα κάνουμε σε αυτή την καινούργια σειρά? Θα δεχόμαστε προϊόντα, θα τα κάνουμε unboxing και μετά θα τα δοκιμάζουμε στο ιμπιζάκι μας ή σε όποιο άλλο αυτοκίνητο είναι για την κάθε περίπτωση να γίνει δοκιμή. Ξεκινάμε λοιπόν σήμερα από ένα δεματάκι που μας έστειλε η Gearbest. Σας το είχαμε πει σε προηγούμενο βίντεο ότι περιμένουμε από την Gearbest ένα δέμα. Μας έστειλε λοιπόν ένα δεματάκι με διάφορα πραγματάκια να δοκιμάσουμε στο αυτοκινητάκι μας. Λάμπρο, με προσοχή. Με προσοχή, ευχαριστώ. Λοιπόν, και μας... Αλλά πόσο προσεκτικός είσαι, σε λατρεύω ώρες. Αυτό είναι το δεματάκι μας λοιπόν. Μας το έχει στείλει η Gearbest και νιώθω μέσα 3 κουτάκια. Είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε? Τι λέτε, Λάμπρο, θες να έρθεις λίγο πιο κοντά μήπως? Ή όχι, αργότερα? ήρθα. Λοιπόν, να το σφάξω. Κάτσε να κρύψω τις τιμές, να μην βλέπετε και πόσο έκαναν. Αν και να προειδοποιήσω ότι από κάτω υπάρχουν τα link με τα προϊόντα αυτά που βρίσκονται εδώ μέσα και μπορείτε να κάνετε κλικ και θα σας έχουμε βάλει και ένα κωδικό από κάτω τον οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να πάρετε έκπτωση και να τα πάρετε ακόμα φθηνότερα. Carfrix, δωράκι. Δεν το έχω ξανακάνει παιδιά, συγγνώμη. Ένα κουτάκι, 2 κουτάκι, 3 κουτάκι. Δεν έχει κάτι άλλο εδώ μέσα. Ωραία. Θα τα πάρουμε από το μικρότερο στο μεγαλύτερο, τι λες? Να ήταν αυτό, ωραία. Οπότε τα κρύβω αυτά τα δύο για να μην σας αποσπούν την προσοχή. Εδώ, να κρύψουμε και το χορηγό, να μην φαίνεται. Και πάμε στο πρώτο. Τι είναι αυτό λοιπόν? Αυτό είναι ένα GPS tracker. Θα το ανοίξω και μετά θα σας εξηγήσω τι κάνει αυτό το πραγματάκι. Έχουμε εδώ λοιπόν το manual στα αγγλικά, όχι στα κινέζικα, όλος περίεργος, καλό αυτό. Και αυτή τη μικρή εδώ συσκευούλα με τα καλωδιάκια της και αυτό το αυτοκολλητάκι και άλλο ένα αυτοκολλητάκι το οποίο λέει Qualified Certificate νούμερο 7. Δεν τα κοιτάμε αυτά. Δεν τα κοιτάμε αυτά. Όχι. Read the fucking manual. Που λένε και τα παιδιά. Λοιπόν, αφήνουμε το κουτάκι στην άκρη. Αυτοκολλητάκι προφανώς για να το κολλήσουμε κάπου. Αυτό είναι το GPS tracker μας και αυτό είναι το manual. Τι κάνει λοιπόν αυτό το πραγματάκι? Αυτό το πραγματάκι το τοποθετούμε στο αυτοκίνητό μας. Βάζουμε μέσα μια καρτούλα SIM. Θα σας δείξω και τις οδηγίες σε λίγο. Το βάζουμε σε ένα σημείο το οποίο να μην είναι και ευδιάκριτο. Θα το βάλουμε στο μπιζάκι και θα καταλάβετε πώς πρέπει να το κρύψουμε. Το συνδέουμε και με μια εφαρμογούλα στο κινητό μας ξέρουμε πάντα που βρίσκεται το αυτοκίνητό μας. Αυτό μας χρησιμεύει αν δώσουμε το αυτοκίνητο σε κάποιον, θα ξέρουμε που βρίσκεται ανά πάσα στιγμή. Μας χρησιμεύει αν μας το κλέψουν, θα μπορούμε να δούμε που βρίσκεται το αυτοκίνητο τουλάχιστον μέχρι να το πάρουν γραμμή και να το ξυλώσουν. Αν και από ό,τι έχουμε δει και σε site και σε διάφορες ειδήσεις και σε συζητήσεις σε ομάδες. Να κάνω ένα μικρό pause, μπορώ? Τσιμπάει το Λάμπρο ένα κουνούπι. Το σκότωσα. Πάμε. Από ό,τι έχουμε δει λοιπόν σε φόρουμ και σε συζητήσεις σε ομάδες κτλ. Όποιοι αυτοκίνητα έχουν κλέψει και είχαν τέτοιο συστηματάκι και βρήκαν που είναι, η αστυνομία δεν πήγε καν στον κόπο να πάει. Άλλο θέμα αυτό. Εσείς θα ξέρετε που είναι και ακόμα και αν δεν μπορείτε να πάτε να το πάρετε. Δεν έχει σημασία. Αυτό λοιπόν είναι το GPS tracker μας. Εδώ έχει 2 βιδούλες, ανοίγει το καπάκι του, μπαίνει μέσα η κάρτα SIM και πρέπει, σύμφωνα με τις οδηγίες, σε αυτό το σημείο να πω ότι έχει ρεύμα και σταθερό και από το διακόπτη. Που σημαίνει αυτό ότι μπορείτε να το έχετε πάντα ανοιχτό, συνδέοντας το στο σταθερό ρεύμα ή μπορεί να ανοίγει όποτε ανοίγει και ο διακόπτης. Όποτε βάζετε μπροστά το αυτοκίνητο. Εμείς θα το συνδέσουμε σταθερό μάλλον για να βλέπουμε πάντα που είναι, ακόμα και όταν είναι σβηστό. Αυτό θα μας τρώει η μπαταρία. Ωραία.
Και έχουμε και το manual, το οποίο μας δίνει τις οδηγίες. Θα τα πούμε αναλυτικά όταν το τοποθετήσουμε και κάνουμε όλη τη διαδικασία. Αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι πρέπει να έχετε μια κάρτα SIM και όλους τους κωδικούς της, γιατί πρέπει να κατεβάσετε μια εφαρμογή στο κινητό σας, να προσθέσετε όλους τους κωδικούς από την κάρτα SIM, να προσθέσετε και τους κωδικούς από τη συσκευή, για να μπορείτε να ενεργοποιήσετε το tracker και να βλέπετε ανά πάσα στιγμή που είναι το όχημά σας, είτε μηχανάκι είτε αυτοκίνητο. Λάμπρο, έχεις να ρωτήσεις τίποτα? Για μένα το πήρες αυτό. Αυτό το πήρα για να το βάλω στο Ibiza. Επειδή σου ζήτησα μια μέρα τα μάξι. Ναι, το πήρα για να το βάλω στο Ibiza. Τελειώσαμε με αυτό, πάμε στο επόμενο, τι λες? Καμία απορία? Gearbest λοιπόν, GPS tracker, από κάτω είναι το link, μπορείτε να μπείτε, να το δείτε, να δείτε τις τιμές του, πόσο έχει, μην αρχίσετε να ρωτάτε στα σχόλια πόσο κάνει, πατήστε το link στην περιγραφή. Δείτε πόσο κάνει, κωδικό εκπτώσεως από κάτω, δεν τον ξέρω ακόμα, θα τον έχουμε όμως από κάτω στην περιγραφή, για να πάρετε και εκπτωσούλα να το αγοράσετε πιο φθηνά ακόμα. Μέσα, στο κουτί του και πάμε στο επόμενο. Το δεύτερο μας κουτάκι, όλο άσπρο, δεν γράφει τίποτα, ή μάλλον γράφει Silver και Made in China και γράφει και ΙΤΑ 7. Ψηλιαστήκατε τι είναι, μάλλον. Λοιπόν, αυτά είναι LED lampes. Αν θυμάστε παλιότερα, είχαμε κάνει βιντεάκι τοποθέτηση ξένων σε ένα γκολφ ενός φίλου μας. Παρεπτόντως λίγο, 1-2 εβδομάδες μετά έπεσε ένα χαντάκι, πάει το γκολφ αυτό, έτσι, να ξέρετε. Είχαμε κάνει τοποθέτηση ξένων σε φανάρια με καθρέφτες. Το ίδιο έχουμε κάνει και στο Ibiza. Μεγάλη αμαρτία, μεγάλο κακό έχουμε δημιουργήσει και εμείς και οποιοδήποτε άλλος το κάνει αυτό. Ήρθε η ώρα να ξυλώσουμε τα γραμμένα ξένων και να βάλουμε normal φώτα στο αυτοκίνητο, γιατί έχουμε τυφλώσει πολύ κόσμο. Normal δυνατά φώτα. Normal δυνατά φώτα και η επιλογή είναι αυτή. LED ΙΤΑ 7. Ψύχτρα βλέπω εδώ. Βυσματάκι βλέπω. Δεν χρειάζεται καμία ιδιαίτερη οδηγία. Λάμπες είναι, τις τοποθετούμε, τις συνδέουμε, ανάβουν. Θα τα δείτε στο Ιμπιζάκι, πάλι τοποθέτηση. Φτηνές, αρκετά φτηνές, δεν είναι καμία τρελή ποιότητα. Θα δούμε τι απόδοση θα έχουν και πόσο θα αντέξουν όταν τοποθετηθούν. Και για αυτά. Αν διαλέξουν όσο γίνεται παραπάνω lumen. Ναι. Και watt. Θα τα πούμε και στην τοποθέτηση αυτά, ναι. Ψάχνοντας στο site, διαλέξτε όσο περισσότερα watt και lumen μπορείτε στις λάμπες για να έχουν καλή απόδοση. Επίσης εδώ δεν ξέρω αν το βλέπει φακός, λίγο δύσκολο. Ναι. Φαίνεται όμως μέσα, η λάμπα έχει ένα μυστηράκι από πίσω, το οποίο γυρνάει μόνιμα για να την ψύχει, γιατί οι LED λάμπες σηκώνουν μεγάλη θερμοκρασία και παίζει να κάψουν και φανάρι, να λιώσουν πλαστικά εύκολα. Υπάρχουν και αυτές χωρίς ψύχτρα που είχα εγώ στο Ναι, υπάρχουν και χωρίς ψύχτρα, οι οποίες είναι πιο ακριβές και λίγο και πιο επικίνδυνες νομίζω. Όχι. Λοιπόν, την τοποθετώ πάλι μέσα στο κουτάκι, θα δείτε την τοποθετώ πάλι μέσα στο κουτάκι της, θα δείτε την τοποθέτηση του Ιμπιζάκι μας. Θα γίνουν full episode για κάθε ένα από αυτά. Αυτό τώρα το κλαρίνο έχει copyright. Θα γίνουν full episode για κάθε ένα από αυτά τοποθέτηση. Θα βγάλουμε και τα φανάρια να τα φτιάξουμε, γιατί με τα ξένων που βάλαμε έχουμε κόψει τα καπάκια, τα έχουμε κάνει χάλια. Ώρα να τα φτιάξουμε. Και πάμε στο τελευταίο μας κουτάκι που είναι το μεγαλύτερο και ίσως και το καλύτερο απ' όλα. Τι είναι αυτό? Γυαλίζει μάστορα. Γυαλίζει και δεν βλέπετε τι είναι. Χαχά! Θα το ανοίξω λοιπόν για να δείτε τι είναι. Είσαι μας λίγο το κουτί, απ' Ναι. γράφει τι είναι. Λοιπόν, είναι μια οθόνη Android. Επίσης είναι μια μίγα εδώ που με ενοχλεί πάρα πολύ. Άμα είναι φιλικιάστη. Είναι μια οθόνη Android 2DIN Universal. Είναι 60W επί 4 έξοδο ήχου. Θα διαβάσω και τα υπόλοιπα που γράφει. 60 είναι. 60 επί 4, ναι, γι' αυτό διάλεξα αυτή, γιατί ήταν ψηλοδυνατή. Τι κάνεις δωρό. Και πάμε να δούμε τι λέει στα χαρακτηριστικά της. 7 inch on, οθόνη TFT, touch εννοείται, 1080p βίντεο, παίζει, support audio playback format, δηλαδή μπορεί να παίξει ήχο MP3, WMA, WAV, FLAG, OGG, APE, δεν ξέρω τις περισσότερες από αυτά, δεν τα έχω ξανακούσει, πρώτη φορά τα ακούω, μπορεί να τα παίξει πάντως. Μπορεί να παίξει βίντεο, RM, RMVB, DVD, VCD, MP1, MP2, DivX, X-Video, MP4 ή τα 223, FLV, 3GP, μπορεί να παίξει όλα τα βίντεο βασικά, βαριέμαι να διαβάσω όλα. Έχει offset ενισχυτή, καλό αυτό, γιατί είναι καλής ποιότητας ενισχυτές η offset, 60x4, αρκετά δυνατός. Ράδιο
κλασικά, τηλεχειριστήριο, auto power off με μνήμη, ξεκινάει από εκεί που σταμάτησε εν ολίγης, ρολόι, mute, equalizer για μπάσα κτλ. Είσοδος AUX αν θέλετε να συνδέσετε κινητό ή οτιδήποτε άλλο. Είσοδο για πίσω κάμερα, για να βάλετε πίσω κάμερα. Συνδέεται με κινητό και με εξωτερική οθόνη. Αυτά. Και από εδώ γράφει και άλλα, παιδιά, δεν μπορώ να τα διαβάσω όλα, sorry. Εν ολίγης, είναι μια φθηνή κινέζικη οθόνη 2D, από αυτές που σας πουλάνε στα ελληνικά καταστήματα 200 ευρώ. Μπορείτε να την πάρετε κατευθείαν από την πηγή, από τον Gearbest δηλαδή, και να την πάρετε 70-80 ευρώ, όχι 200 που σας την πουλάνε στην Ελλάδα. Όχι, δεν θέλω να χαντακώσω κανέναν, ο καθένας κάνει τη δουλειά του και πουλάει όσο θέλει. Απλά κι εσείς έχετε τις επιλογές σαν καταναλωτές και μπορείτε να το πάρετε κατευθείαν από την πηγή και όχι από την Ελλάδα για να το πληρώσετε 3 φορές πάνω. Ωραία, ανοίγω. Ωραία συσκευασία. Τι είναι αυτό? Controller. Ωραία, Ποτέ δεν το χρησιμοποιείς, παρακαλώ. Ποτέ δεν το χρησιμοποιείς. Εκτός αν στο πάρει ο συνοδηγός και πατάει μαλακίες και σου σπάσει τα νεύρα. Ναι, αν είναι 10. Πάει αυτό. Manual και φύσες. Τα έχει όλα μέσα. Και πάμε στην οθόνη, η οποία είναι... μάγκα, είναι πάρα πολύ βαριά. Ζυγίζει περίπου όσο 2 φρυγανιές. Κάτσε να βγάλουμε τα φιλιζόλ. Να το αφήσω εδώ στην άκρη, ωραία. Θα βρεις το Ναι, ρε. Και αυτή είναι η οθονούλα μας. Δεν είναι πολύ βαριά. Ελαφριά φαίνεται. USB έχει εδώ. Είσοδο για κάρτα SD. Ένα reset. Volume πάνω κάτω. Home και power on off. Μικρή είναι. Έχει εδώ πίσω τους εισόδους. Κεραία. GPS. Έξοδο ήχου. Έξοδο εικόνας. Είσοδο εικόνας. Τα βυσματάκια, ασφάλειά της, AUX εδώ βλέπω, ελαφριά είναι, δεν περιέχει βάση μέσα για να τη βάλετε, οπότε πρέπει να την πάρετε έξτρα. Τώρα θα σποιλάρω εγώ, αλλά μια ψιλοέρευνα που κάναμε στα ελληνικά καταστήματα παίζουν από 20 έως και 50 ευρώ ανάλογα την ποιότητα οι βάσεις 2D, universal. Θα πρέπει να πάρουμε μια βάση για να τη βάλω μάλλον. Να σποιλάρω λίγο ακόμα επίσης, τα φωτάκια εδώ είναι ελεγχόμενο το φως. Είναι RGB, διαλέγετε ό,τι φωτισμό θέλετε για να ταιριάζει με το αυτοκίνητο. Τώρα, σαν ποιότητα και ήχου και εικόνας δεν ξέρουμε τι παίζει. Όταν τη βάλουμε θα δούμε. Αυτά λοιπόν είναι τα πραγματάκια που μας έστειλε το Gearbest. Επαναλαμβάνω και για την οθόνη. Link στην περιγραφή. Μπαίνετε, βλέπετε όλα τα χαρακτηριστικά. Αν γουστάρετε και σας αρέσει η τιμή, υπάρχει και εκπτωτικό κουπόνι. Την παίρνετε. Ευχαριστούμε. Παρακαλούμε μάλλον, γιατί εσείς λέτε ευχαριστώ. Αυτά λοιπόν είναι τα προϊόντα μας. Όπως είπαμε, θα κάνουμε βίντεο 1 προς 1 την τοποθέτησή τους. Κάτι που δεν έδειξα στην κάμερα πριν. Και αυτή η ωραία σακουλίτσα που μας έστειλε η Gearbest για να τα βάλουμε μέσα. Οπότε κάτσε να τα μαζέψω πάλι. Να τα βάλουμε πάλι στα κουτιά τους για να τα βάλω στην όμορφη σακουλίτσα. Here. Όπως είπαμε, θα κάνουμε βίντεο και για τα 3 προϊόντα μας, θα τα τοποθετήσουμε και θα σας δείξουμε τις οδηγίες τους και πώς πρέπει να λειτουργούν όλα. Εσείς μπαίνετε στα link από κάτω, τα βλέπετε με τις τιμές τους, υπάρχει εκπτωτικό κουπόνι, αν θέλετε αγοράζετε κάποιο και πείτε μας στα σχόλια με τι σειρά θέλετε να τα φτιάξουμε. Ποιο θέλετε να δοκιμάσουμε πρώτο και να το τοποθετήσουμε και ποιο θέλετε να δοκιμάσουμε τελευταίο, ό,τι πείτε εσείς. Λοιπόν, μην ξεχνάτε. Subscribe οπωσδήποτε στο κανάλι και πατάτε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις. Σημαντικό, πρέπει να μαζευτούμε πάνω από 15.000 άμεσα, αν δεν είμαστε ήδη σε αυτό το βίντεο. Facebook, κάνετε like, μας ακολουθείτε και βλέπετε φωτογραφίες, βίντεο και όλα μας τα νέα. Εννοείται www.carfreaks.gr, τα πάντα όλα για μας. Και τελευταίο και σημαντικότερο, κάνετε follow στο Instagram για να βλέπετε καθημερινά, ίσως και πιο πολύ από ένα τη μέρα live βίντεο με το τι κάνουμε κάθε μέρα και τι ετοιμάζουμε. Spoiler ουσιαστικά στο YouTube κάνουμε στο Instagram. Ευχαριστούμε, περιμένουμε τα σχόλιά σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!